Γεια σας κύριε. Γεια χαρά. Τι κάνετε? Γεια χαρά εσείς. Γεια χαρά. Καλά είμαστε. Είναι δυνατή. Πάμε αγώνα, πάμε βαλικάρια μου. Πάμε γαμπρί! Το 10 είναι ο Φυσφυκής. Ορίστε. Έτσι βάλουμε. Χαίρες τώρα, ναι. Τι θα γίνει τώρα εδώ πέρα? Πέρυσι ονόματα 3 χρονών και 6 χρονών. Υπάρχει λόγος. Μπορεί να κάνεις κάτι εκεί. Είναι η πρώτη ηλικία στο τα τρία του η φύση δεν μπορεί να Αργότερα. Έχουμε συγγύη. Εκεί είσαι πέρα γάμερ. Έχεις τα στεκάκια τα οποία Πάμε παλικάρι, πάμε. Λένι. Παναγιώτη εδώ έκατσες. Κάτσε εδώ για να φάω τον ήλιο, κάτσε στον ίσκιο. Πάμε διαγοράρα. Έλα Παύλο! Έξερε! Τι του φέρνει εκεί πέρα? Δεν ρε πέφτουνε. Άσε, ψάκα να το μέσα. Μπράβο ρε, πάμε, έλα! Μπράβο! Παούλ! Μπράβο Αντώνη! Μπράβο! Ρε Παύλο με το δεξί! Ρε, κόψα πολύ δεν τώρα. Κόψα τη και φωνάζει το ίδιο. Είναι λίγα δαμάκι. Είναι λίγα δαμάκι. Δυνατά Αποστόλη! Μπράβο! Μπράβο!
μόνοι τους Τι και θέλει το μόνοι τους. ποδόσφαιρο. Μπράβο Γαβρίλ! Μπράβο, μπράβο. Πήγε Αντώνη. Φύγε! Φύγε! Αυτό! Εύκολο, όχι. Έλα, όχι! Μπράβο Αντώνη! Μπράβο! Μπράβο. Μπράβο Αλέξη! Θα του καλησέρεις. Πήρας του! Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Ανέβα Κωνσταντίνα, ανέβα, ανέβα. Μπράβο. Ταρικά βοήθα! Μέσα! Τι πάει και χώνεται εκεί. Δώσ' του! Τι φωνάζει. Θα πει ο Πιτσιρικάς και είναι δύσκολο να πάει. Offside, Αντώνη. Ποιος του πάει παίζει έτσι. Εγώ δεν την επίδεση. Αντώνη! Ζήτα Αντώνη! Φώνασε. Ζήτα. Έφυγες! Φύγε. Φύγε. Έλα Αντωνάκη! Ξανά. Πιέστε! Μπράβο, μπράβο! Τι φωνάζεις ρε. Τι φωνάζεις. Έλα βρε Στράτο, δώσ' την μπάλα, έτσι. Μπράβο. Μπράβο Γαβρίλ! Τι δεν θα κάνει. Έτσι, μπράβο. Πάμε. Άντε, απέσου. Φύγε εσύ, φύγε εσύ. Δώστε. Πάλι. Μπράβο! Έλα Παύλο. Ηρέμησε! Φύγει μπάλα. Ήρεμα. Δεν πειράζει, πάμε διαγόρας, δεν πειράζει. Το 11 Κωνσταντίνα, από κοντά να έχεις. Από κοντά, μη σου φεύγει. Το 6! Όχι ρε γάμο, το κερατό σου γάμο. Εγώ το έτσι. Μπράβο Σπύρο! Το 11. Τι γίνεται, αντίθετα δεν πάει τι κάνετε εκεί πέρα. Πιέστε, πιέστε! Γύρισε το παιχνίδι μου και γύρισε το αριστερά. Έλα, βγες. Έλα, βρε. Μπράβο, μπράβο. Πάλι, πάμε. Φάουλ. Εντάξει, βρε, ο άλλος σταμάτησε.
Δώσ' την μπάλα ρε εσύ, δώσ' την να. Δώσ' την ρε την μπάλα. Να φύγει! Μπράβο! Μπάλα με μία άμυγα παίζετε. Ρε μηνά μπροστά σου! Μπροστά ρε, εσύ, Στυπάν, έλα. Μπράβο, έτσι. Έλα, Χρήστο. Μπράβο! Μπράβο, έτσι, Γκολ μπράβο. είναι, γκολ. Έτσι, μπράβο. Σου πω ότι είναι γκολ. Πάμε διαγοράρα, πάμε με φταράδες μου. Πάμε, άλλο ένα θέλω. Χάσατε 4 άλλοι, βάλατε ένα. Σε μία την μπάλα. Πρώτοι εμείς μπάλα, πρώτοι εμείς. Η θέση σου. Έλα, βρε Στράβο. Βάλε το μηνά στο βουλό. Πάμε διαγόραση μπάλα. Άρης! Αντώνη, η θέση σου. Τι θέλεις εδώ. Πάμε, πρώτη μπάλα εμείς, να μην πάρουνε μπάλα. Πιάστε παίκτες. Να μην πάρουνε μπάλα. Μπροστά! Πρέπει να βάλετε κι άλλο. Μπράβο. Πάμε. Μπράβο, Γιατί φεύγει, είναι γρήγορος. Μπροστά ρε! Δώσ' την μπάλα. Μπάλα εμείς. Ο Πλάτος. Πάμε, Παίξε, παίξε. Παίξε. Έλα, δώστε την μπάλα, τελειώνει. Ναι. Άστε να παίξει, Ναι. ή πιέσεις πρέ! Τώρα! Ψηλώνεις ρε την μπάλα. Ρέντι μου. Ρετσολιά μου. Ρετσάκι μάζε την καλή ρετσάκι. Και το φέρετε στην γεια μου. Ωραία. Όχι! Πάμε Μπαρσελώνα, πάμε. Δεν το βρήκε. Κι άλλο. Το βάλες. Υπάρχει μια προϋπόθεση Μπράβο. να το σταματήσει. Πάρτο. Γκολ. Βάζει από εκεί μεριά. Άλλαξε! Δώσ' την μπάλα. Όχι, πού τη δίνεις ρε. Σήκωσε κεφάλι. Δώσ' κέντρο! Δώσε μια πάσα να κάνει. Τελείωνες! Μπράβο, μπράβο. Δώσ' τη. Πάμε, πιέζουμε να πάρουμε την μπάλα. Πιέστε! Και πες το... Πάει και δίνουμε στο κλειστό παιδί. Δεν βλέπω, ναι.
Στην ανοιχτή μεριά θα βάλεις γκολ, δεν θα βάλεις από την κλειστή. Έλα. Δώσ' την. Βάστε με, έλα ρε. Έλα, δώσ' την. Το βάλες, Χαίρετε. Σου. Κάτω. Έλα ρε Αλέξη πια, έλα ρε Αλέξη πια σήμερα. Έλα πίσω. Ξέρει ρε, ξέρει ρε, σταμάτα ρε. Πάρει και θα δω ρε, εδώ. Πάλα, πότε πολλά. Σταμάτα. Τώρα που θα έχει πάλα πολλά. Ζήτα! Να το γκολ είναι, γκολ είναι, γκολ. Γκολ. Ελάδιε! Τι άδω ρε. Κάτω βρε και ο κουκάντο βρε λέγε. Αυτά είναι άλλα, για κάνω εγώ, τις πάω Άσε ρε τον γκολ, μην το βλέπεις τον γκολ. Τι θα χάσει για το κύπελλο, τι θα χάσει το πρωτάθλημα. Έλα. Κανένα ρε. Τι είσαι, Γιατί πράγμα. γιατί δεν σε δες. Μα έβλεπα πολύ. Τίποτα δεν σε δες. Μπράβο, Αλέξ. Έλα. Δώσ' την τώρα. Δώσ' την ρε φίλε, δώσ' την. Δώστη! Έλα ρε. Αντώνης, μπράβο. Πάμε, Διαγόρας η μπάλα, Διαγόρας. Εμείς πρώτη μπάλα. Αντωνάκη, πάμε. Μπράβο. Πάμε, Διαγόρας. Μαρκάρετε ρε, μαρκάρετε, μην τους αφήνετε. Μπράβο, έτσι. Ευχαριστώ. Δίνετε την μπάλα ρε με μία την μπάλα. Με μία η μπάλα. Με μία, μοιράστε παιχνίδι, ήρεμα. Με μία. Μπορείτε. Είναι το 11. Offside. Θα φύγουν, να πάνε τώρα. Δώσε μπάλα εσύ με μία. Ξανά, πάρε μπάλα, ζήτα μπάλα. Δώσ' την μπάλα και στη Στράτο. Δώσ' τη. Έλα, Σαριτά. Πάει, ρισκάρουνε πάσεις. Γιατί ρισκάρουνε πάσεις. Έλα, βάστε το ρε, βάστε το ρε Κρίκη, βάστε το ρε Κρίκη. Μιλήστε ρε, Έχετε μιλήστε τον ρε. πατέρα σου δίπλα μου. Μιλήστε ρε. Ό,τι μαθαίνεις, ευθείας μέσα. Όλη γωνία είναι δικιά το ποδίτο μας. Ναι, όλη γωνία είναι εκεί. Πάμε γωνία! Όχι ρε. Μέσα ρε γαμώ τώρα. Μέσα ρε Κρίκη. Από ένα βήμα, τρίξει πάνω από το Δεν αυτό. πειράζει ρε, εντάξει, δεν πειράζει. Πάτε σώμα Είναι σου και Παρσελόνα. τράβατε πάνω από το τείχο. Να ρίξει μπάλα, πάει μέσα και τελείωσε. Δεν πειράζει, παλιά δεν και πειράζει. τελείωσε. Μπράβο. Μπράβο πάλι κάνουμε, μπράβο. Έτσι, μπράβο. Αν μην περάσει Κωνσταντίνε, δεν περνάει. Μπράβο, Αντώνη, μπράβο, εμπειρας. Πέσει, πέσει. Το Στράτο. Ξανά Στράτο, δώσε την μπάλα εσύ. Δώσε την. Τρέξε πίσω, κατσουρέ. Μπράβο, μπράβο, μπράβο.
Διαγόρας η μπάλα. Έλα, φύγε. Διαγόρας. Σίγουρα. Μπράβο παλικάρια μου, μπράβο. Αριστερά, αριστερά παίξε, αριστερά. Αριστερά, άστο το δεξιά. Πάμε, πιέζουμε τώρα. Μπράβο. Δώσ' την τώρα, δώσ' την. Δώσ' την μπάλα ρε. Κάνεις δύσκολα. Έλα ρε, δώσ' την. Ω, βάλεις γκολ μόνος σου ή δηλαδή. Μπράβο. Δώσ' τη, δώσ' τη. Μπράβο. Πάμε. Δώσ' τη ξανά εσύ. Μπράβο. Πάμε, πάμε, πάμε Κρίκης. Πάμε παιχταρά μου, πάμε στα γίνεις. Πολύ την έβασε. Έλα ρε γάμο τώρα, πιο λίγο ρε, πιο λίγο ρε. Πάμε, διαγόραση μπάλα. Μπράβο. Μπράβο παλικάριά μου, πάμε. Πάμε, πιέζουμε τώρα, εμείς μπάλα πρώτη, εμείς, μπράβο. Πάμε, μαρκάρουμε εκεί, μαρκάρουμε. Α, μπράβο. Δεν ξέρω. Δώσ' την τώρα, δώσ' την με μία, τι είναι, δώσ' την με μία, ρε. Δώσ' την, ρε. Πάμε, πάμε, διαγόραση παλιά πρώτη διαγόραση πάρουμε. Πιέζουμε τώρα, πιέζουμε. Μπράβο, έτσι, με μία, δώσει στράτο εσύ αμέσως. Μπράβο. Πάμε, απευθείας δεν πάει από εκεί. Κάπου πάει. Έλα Αλέξη, μπράβο. Το επόμενο. Πάμε, δεν περνάει εκεί, δεν περνάει. Δεν περνάει από εκεί. Πάμε, πάμε. Την πήρατε την μπάλα, την πήρατε. Την πήρατε. Την πήρατε. Μπράβο ρε Κρίκης, μπράβο, δώσ' την μπάλα. Δεν ήταν τίποτα. Πάμε με μία η μπάλα, με μία. Αυτά του φόβου. Μπράβο, μπράβο. Τέτοια κάνει και... Έλα. Δώσε μπάλα, μην την κρατάς. Μπράβο και εσύ δώσε αμέσως. Αμέσως και εσύ. Και εσύ αμέσως. Μην καθυστερείτε. Μπράβο, έλα, έλα. Έλα. Πάλι. Πάμε. Είδες όταν δίνετε μπάλα. Το βάλες πια, το βάλες. Εκεί το βάλες. Για όνομα του Θεού ρε κοιμούνται ρε, κοιμούνται ρε, κοιμούνται ρε. Για όνομα του Θεού ρε. Μπράβο, έτσι, έτσι. Δώσ' τι που πας να περάσει. Βρήκαμε το χιτρό. Έλα, πάμε το επόμενο, το επόμενο.
πάμε διαγοράρα. Πρώτη μπάλα εμείς. Έλα, Τόλι, θα φύγει. Δώσ' την μπάλα εσύ. Με μία εσύ, με μία. Μπράβο. Ξανά εσύ, με μία. Δώσε το Χρήστο. Μπράβο, έτσι, μπράβο. Έλα, Αυτό τώρα. είναι, αυτό να παίξει να δει. Έλα ρε κόρη. Μπράβο, μπράβο. Άντε αυτό είναι ρε, με σκάσατε ρε. Τώρα παίξτε μπάλα. Πάμε παιχταράδες μου. Πάμε τώρα. Πάμε, δεν χαλαρώνουμε τώρα. Μπράβο. Δεν πειράζει. Πάμε. Ποιος το βάλει το δεύτερο γκολ? Ο Φυσικής. Μπράβο Μαδάρα, μπράβο. Μπράβο Διαγοράρα, έτσι. Τώρα ζωγραφίστε. Όχι, βρε Χρήστο, όχι. Ωραίο ήταν, ωραίο ήταν. Δεν πειράζει το επόμενο. Στο κανακό νερό. Άμα δεν βρω τίποτα. Πες μου, για πες μου. Θα τα πούμε μετά, θα μιλήσουμε μετά γιατί τώρα είμαι στο ποδόσφαιρο. Σε πάρω εγώ, θα αυτού να έρθουμε, εντάξει, έγινε, άντε, γεια. Παίζει. Παίζει η μπάλα, παίζει, παίζει, μην την αφήνετε την μπάλα. Τι ώρα λάγισμα από φωνή? 40 λεπτά. 40 λεπτά. Έλα. Πάρτε Κωνσταντίνε, 40 λεπτά. Το έκανες. Μπράβο. Χαμηλά ρε, χαμηλά. Δεν πειράζει. Θα μάθει τον κόρπο μετά, τα βάζεις μέσα. Το να κάνει λάθος δεν είναι κακό. Το θέμα είναι να μαθαίνει μέσα από το λάθος. Πάμε, πρεσάρουμε εκεί, μπράβο. Με μία, έτσι, μπράβο, έτσι, παίξτε μπάλα. Με μία. Και εσύ με μία. Τι μου κάνεις τρίπλες εκεί, ρε. Πάμε κανένα γκολ. Τι έγινε τώρα εκεί? Πάμε, πάμε, τίποτα, πάμε. Πάμε, τίποτα δεν είναι. Τίποτα, βρε. Πρόσεχε Μικέ, θα σουτάρει. Αλλά άμα είναι έτοιμος, το πιάνει. Δεν μπορεί να το βάλει από εκεί. Άμα κοιμάται και περιμένει τρίπλα και... Πάμε, πάμε, πιέζουμε. Άνετα. Μην αφήνετε ρε ευκαιρίες τέτοιες. Πάμε, πιέζουμε. Την πήρες την μπάλα, Κρίκης. Την πήρες. Μία μπροστά, πέτατη, πέτατη. Μπράβο. Με μία εσύ πάλι, με μία. Μπράβο. Μπράβο, Μπαρσελώνα, έτσι. Θα σκάνω εγώ Μπαρσελώνα. Δώστη! Μπράβο, έλα. Έλα, έλα. Να το και το έλα. Έλα. Δώστη, δώστη. Είναι πολύ εκεί πέρα, ρε. Τουλάχιστον... Λάβαινε, ρε. Δεν ρισκάρει. Δεν ρισκάρει εκεί. Δίχως να βλέπεις θα τρίξει την μπάλα. Οπότε πρέπει, εκεί θα κρατήσω δυνάμεις για το δεύτερο. Τρώνε σπανάκι τώρα μέσα γιατί ήμουν έξι. Θα κρατήσω δυνάμεις για το δεύτερο. Οπότε θέλετε και άλλο γκολ τώρα. Πόσοι αλλαγές? Όχι ρε, 3 αλλαγές νομίζω. Πόσοι 3 κάνουνε? Νομίζω ότι ήταν όσο έχει στο πάγκο, αλλά 2 μόνο. Αφαθνική ρε, ο Ολυμπιακός.
Ποια ομάδα είναι που κάνουν 13? Όλες. Έχει μια ομάδα στην Αφρική που κάνουν 13. Αριστερά, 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 αριστερά. Μπράβο. Δώσ' και εσύ με μία κρικής, με μία δώσ' την. Μπράβο, έτσι, μπράβο αγόρι μου. Μπράβο παιχταρά μου, πάμε. Και εσύ, και εσύ, μπράβο. Μπράβο Χρήστο, μπράβο. Το βάλες. Μπράβο. Το κόρη και μέσα. Τι έπηγε. Το πιστεύω. Δεν πειράζει. Πάρε τον να σε ένα παπά, ρε. Πάρτε σε ένα. Ναι, ρε, πάρτε σε ένα παπά. Όχι, για τον ευλογήσει, ρε. Δεν υπάρχει άλλη εξήγηση. Αυτό είναι το παιδάκι. Αυτός καλά τα κάνει. 5 κόρπερα και έβαλε. 5. Παπά, ρε, πάρτε σε παπά τον ευλογήσει. Αυτό είναι ένα παπά. Μητροπολίτη θέλει. Ματιασμένος είναι, ρε. Θέλει το μάτι. Μάτι να το πιστεύει. Να του κάνει το μάτι, βάλει καμιά γριά. Δεν ξέρω αν τον εξεμάτιαζα τώρα. Πάμε, πιέζουμε τώρα, πιέζουμε. Μπράβο. Ήρεμα, ήρεμα, μπράβο. Ρε Χρήστο. Είναι. Μπράβο πάλι γαράκια μου, μπράβο.